Liftoff. We have a liftoff. YouTube Weekly, The Greeks Edition, podcast νούμερο 4. Φίλοι YouTubers, γεια σας, τι μου κάνετε, σας λείψαμε, πάντως μας λείψατε. Μεγάλα νέα από το χώρο της τηλεόρασης, κυρίες και κύριοι, τελείωσε το Μουντιάλ, έλα να γίνεται σιγά σιγά η παράδοση, η παραλάβη του τηλεκοντρόλ από τις γυναίκες. Φτάνει πλέον, δεν έχουμε καμία δικαιολογία εμείς οι άντρες να δούμε τηλεόραση, ό,τι ενδιαφέρον υπήρχε έχει τελειώσει. Ας γίνει λοιπόν η παράδοση του τηλεκοντρόλ και όσο λέει Μάνο μεγαλοπρεπής, ας μεγαλοπρεπεύσει ξανά στην ελληνική τηλεόραση. Τέλος. Σε 4 χρόνια πάλι κύριοι. Ευχάριστο ήταν ότι έγινε, αλλά τέλος. Και να πω σε όλα εσάς τα γατάκια τα οποία χαίρονται, που δεν χαίρονται που κέρδισε η Γερμανία γιατί είχαν υποστηρίξει την Αργεντινή. Ο μόνος λόγος, αγαπητοί μου φίλοι, να υποστηρίξει την Αργεντινή είναι να την έχεις παίξει στο στοίχημα. Και πάλι είσαι αδικαιολόγητος να την έχεις παίξει στο στοίχημα. Από την αρχαιότητα, από τους αρχαίους ελληνικούς χρόνους, πρέπει να θυμάστε όλοι ότι όταν το αφεντικό περνάει καλά, ο δούλος τρώει δεύτερο ξεροκόμματο. Κάντε την αντιστοιχεία μόνοι σας και καταλάβετε γιατί μιλάμε. Καλοκαιράκι έρχεται λοιπόν και σιγά σιγά όλα τα κανάλια του YouTube αρχίζουν και βγάζουν προγραμματάκι για το καλοκαίρι, άλλοι πιο εντατικό, άλλοι πιο χαλαρό και έχουμε και πολλές αποχωρήσεις για το καλοκαίρι από το χώρο του YouTube, προσωρινές φυσικά έτσι, ραντεβού το Σεπτέμβριο λοιπόν από πολλά μεγάλα κανάλια. Αυτό πάντως που μου κάνει εντύπωση είναι ότι εσείς οι κυρίες του YouTube, του ελληνικού community του YouTube, είστε πραγματικά αστήρευτες και ασταμάτητες. Έχετε τα βίντεό σας το χειμώνα, μας δείχνετε τα αγαπημένα σας προϊόντα, τι να κάνετε για να μην κρυώνετε, πώς να ντύνεστε, πώς να κάνετε. Έρχεται το καλοκαίρι, λέμε κι εμείς. Τέλος, στα γυναικεία κανάλια λοιπόν πλέον θα έχουμε μια παύση, θα αρχίσει να ανέβει ξανά το tech, το gaming και όλα αυτά. Όχι όμως, όχι. Εσείς οι κυρίες του ελληνικού YouTube, και καλά κάνετε βασικά, βρήκατε την ευκαιρία και διαφημίζετε, όχι διαφημίζετε, γιατί μπορεί να παρεξηγηθεί ότι κερδίζετε κιόλας, και προβάλλετε λοιπόν στον κόσμο τα αγαπημένα προϊόντα του καλοκαιριού, αγαπημένα αντιλιακά, αγαπημένες πετσέτες, τσάντες, μπουρνούζια, ομπρέλες, σαγιονάρες και πραγματικά απορώ. Αν ένας άντρας έκανε ένα αντίστοιχο βίντεο σε ένα κανάλι μόδας, ας το πούμε, για άντρες, σε ένα φανταστικό κόσμο, πώς θα ήταν άραγε? Για να το σκεφτούμε. Πούστε αλάνια, καλημέρα, εδώ ο Μπάμπης σε ένα ακόμη βίντεο για τα αγαπημένα προϊόντα του καλοκαιριού. Λοιπόν, από προσωπική εμπειρία θέλω να σας πω ότι αυτό το καλοκαίρι δεν θα αποχωριστώ τα εξής πράγματα. Τη ρακετούλα μου, ξύλινη ρακέτα, από την καλύτερη μάρκα που κυκλοφορεί, έτσι, ωραία. Όχι εκείνες τις φθηνιάρικες που έδινε η Shell Pro πέρσι δώρο με 20 λίτρα βενζίνη, όχι. Αγορασμένη κανονικά. Και μπαλάκι. Όχι ένα μπαλάκι, 3 μπαλάκια. Γιατί πού να τρέχουμε και να κυνηγάμε τώρα, εντάξει. Είπαμε είμαστε μεγάλοι ταινίστες, αλλά όχι και έτσι. Δεύτερο, φραπεδούμπα. Φραπεδούμπα με σπαστό δίχρωμο καλαμάκι, σε άσπρο ποτηράκι από φελιζόλ, με 3 κομμάτια πάγο. Γυαλί με άσπρο πλευρικό, ενώ αυτά τα ωραία τα μοδάτα, όχι τα κοκάλινα, τα άσπρα που έχουν στο πλάι. Σαγιονάρα δίχαλο, αγορασμένη από τις τελευταίες διακοπές στην Άξο που έχουμε πάει, πριν 5 χρόνια. Και αθλητική εφημερίδα των προηγούμενων ημερών. Όχι σημερινή. Αν είναι σημερινή, δείχνει ότι ενδιαφέρεσαι πολύ. Των προηγούμενων ημερών. Τώρα αντιλιακό, καπελάκι, ομπρελίτσα και όλα τα σχετικά. Προαιρετικά αδέρφια. Εμείς να είμαστε καλά και εμείς να περνάμε ωραία στην παραλία. Τα φιλιά μου, άιντε γεια. Σε ένα φανταστικό κόσμο λοιπόν, έτσι θα ήταν μια αντρική εκπομπή μόδας. Είναι δυνατόν αντρική εκπομπή μόδας? Και κάτι ακόμα, φίλες μου, εσείς που κάνετε όλες τα κανάλια, στα κανάλια σε αυτά μόδα και ομορφιά και όλα τα άλλα, σας παρακαλώ πολύ. Όταν ξεκινάτε το βίντεο σας, μην λέτε
Γεια σας φίλες μου, γεια σας αγαπημένες μου, γεια σας κολλητές μου. Εντάξει, μην απομονώνετε το κοινό σας. Μπορεί να υπάρχουν και άντρες, τέλος πάντων. Αγόρια εκεί έξω τρυφερά που να παρακολουθούν τα βίντεό σας. Που να τους ενδιαφέρει ποια μάσκαρα τους πηγαίνει, κάτσε γιατί τα μαθαίνω κι εγώ, ποιο concealer τους πηγαίνει. Να ενδιαφέρονται τα αγόρια να δείξουν, να ομορφύνουν την εξωτερική τους εμφάνιση. Κάντε μου μια χάρη λοιπόν, πείτε αγαπητοί μου φίλοι, φίλες και φίλοι, ladies and gentlemen, κάτι άλλο, μη λέτε όμως μόνο φίλες. Είναι σαν να βγαίνει η εκπομπή αδιάφορη για gadget προϊόντα και να λέει αγόρια, ακούστε. Όχι, φίλοι λέει, αγόρια και κορίτσια, unboxholics, gamers, ουδέτερα ονοματάκια. Κλείνοντας λοιπόν αυτή την εκπομπή, τη σημερινή, ένα ακόμη θέλω να σας πω και φεύγω. Φεύγω, χαιρετώ, γεια σας, τα λέμε ξανά μετά. Το YouTube, φίλοι μου, απελευθέρωσε, προσέξατε, φίλοι μου, ούτε αγόρια κορίτσια, ούτε τίποτα, φίλοι μου, YouTubers. Το YouTube λοιπόν απελευθέρωσε στην καινούργια του πλατφόρμα κάποια modes, ας πούμε, για να διαχειριζόμαστε πιο εύκολα το κανάλι μας, να βλέπουμε ποιος βλέπει, ποιος γράφεται. Μας βοηθάει λίγο με ένα dashboard εκεί, με έναν πίνακα που πετάει πιο εύκολα τα πράγματα και τα διαχειριζόμαστε και παίρνουμε μια πρέφα τι γίνεται στο κανάλι μας πιο εύκολα και από mobile συσκευές και από υπολογιστές. Και ένα ακόμη σημείο το οποίο περιμένουμε να ενεργοποιηθεί είναι η δωρεά που θα μπορούν να κάνουν οι YouTubers. Όπως καταλαβαίνετε, ακροατές μου, φίλοι μου, τηλεθεατές μου, αγαπημένοι μου subscribers, πλέον ο τείχος έχει σπάσει μεταξύ μας, ο πάγος έσπασε, έλειωσε ο πάγος καλύτερα και πλέον είστε ελεύθεροι να μου κάνετε donations με τα όμορφα χρηματάκια σας. Ξέρω ότι χρόνο πολύ το θέλατε αυτό και περιμένατε να δοθεί αυτό το mode στην κυκλοφορία. Λοιπόν, δόθηκε, δεν σας συγκρατεί κανείς, βγείτε έξω, χρεώστε τις πιστωτικές σας και τις χρεωστικές σας και κάντε αυτό που πρέπει. Κάντε donation στο κανάλι, γιατί ξέρω ότι το θέλετε. Αυτά από μένα, μέχρι την επόμενη εκπομπή, να περνάτε όλοι τέλεια. Φυσικά keep YouTubing και αυτά. Άιντε, γεια!